Σήμερα αντιδράμε σε ζώα. Ξεκινάμε. Προσπάθησε να μην γελάσεις. Δεν γέλασα. Δεν γέλασα. Εντάξει, ήταν αστείο που έφυγε σαν φαμζάμ. Εντάξει, ήταν πάρα πολύ αστείο. You got the ocean! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Εντάξει, ήταν αστείο. Δεν έχω να πω. Ήταν αστείο. Δεν γέλασα. Δεν πρέπει να ξαναγελάσω γιατί αλλιώς μπουκώνω νερό και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και like. Και το κάνετε κουνουμπάκι, σκυλάκι, καδανάκι, καμπανάκι. Αυτό δεν μετράει. Stop! Oh, attention! Oh yeah! Γέλασα. Oh my god! Εδώ έχουμε μια γάτα, κάνει φαμζάμ. Έχει το γατί. Η βουρά του κάνει έτσι. Εγώ δεν γελάω σε αυτά, παιδιά. I cast lizard. Όχι μεσάβρες. Χαίρομαι. Με φώκια. Παιδιά, με φώκια. Ω, καημένο πήγαινε πίσω. Ω, παντού φροσνιάει. Όπα, τι ρουφάει. Καημένη φωκιούλα. Non, je t'en prie, fais pas ça. Έχουμε ένα γατί, τα ρίξω όλα. Ω, μια γάτα πιτάει λίγο. Για να δεν θα κάνει κύκνος. Πηδάει κάτι ξυλά το κουταβάκι. Καημενούλη. Μπαίνει μέσα και τι το φυλακίσατε για 1000 χρόνια το καημένο. Ω, τι πουλί. Πάρα πολύ ωραίο. Ω, καημένο. No. Gracie, get down. Πάρε παπά μου. Μας τα πρέξατε. Κατσίκια. Κολυμπάνε. Γκέλβορτή. Τα λέμε. Προσπαθεί να δάει τη λιχουδιά. Γλύφει το τζάμπι. Σαν να το κάνει έτσι. Πώς κάνει έτσι. Σαν με το σικλέτα παιδιά κάνει. Ωρα! Από το Starbucks.
Είναι νερό. Ω, χειμενού. Σένει και το σκυλί. No, God! No, God, please, no! Παίζουμε κιθάρα. Και τι θα κάνουμε? Θα κάνεις κάτι επιτέλους, Καπτούλα. Hey, do you ever wonder, like, what Πώς δεν is τρώει το going on? πουλί. Segunda parte del Jack. A ver, Ω, να σκύψει μια καρότσα. ¿cómo estás? Ya, ¡ay, cabrón! Nothing that stick is too big. Ω. Τι είναι αυτό, παιδιά? Άμα θέλετε να κάνουμε κι άλλο βίντεο, να μου γράψετε στα σχόλια. Warming up your whiskers, Sam? Ω, για να δούμε τι θα κάνει, παιδιά. Why are you sleeping on the crate? Ένα You have σκυλάκος. the whole bed. Oh, okay. Since y'all wanted the full video. Ω, σκυλάκος. Oh! Ω! Μια γάτα. Ω, θα ορμήσει πάνω του. Ω, αυτό κάνει έτσι. Και κι αυτό. Παιδιά, τι βγήκε αυτό, παιδιά? Γράψουμε στα σχόλια. Αυτό κάνει έτσι. Σκυλάκι, τι θα κάνει? Ου! Εντυπωσιακό. Γάτα, πού πάει το φαγητό σου? Η γάτα γυμνάζεται, γίνεται bodybuilder. Θα σου έρθουν τώρα. It was at this moment that he knew. Όχι τη γατούλα. Καημένη, τη λυπάμαι πάρα πολύ. Πάμε βόλτα ένα σκυλάκι. Καλύτερα το στοιχείο. Oh my god. Πάλι λίγο να του φάει το χέρι. What in the hell? Luca. Το έχει το καζανάκι. Το βραδίκε. Για φώκια. Μπες μου δεν θα το φάει. Όχι. Tank. Μπλα. Αυτό σε κόρμα είναι, παιδιά. Κονάρι. Ου, καημένη, την κλωτσάει. Νομίζω θα... El perrito se fue de casa. Μου ξεκινάνε από τα... Μου τελειώνουν από τα εύκολα, οπότε... Στο επόμενο επεισόδιο θα ξανακάνουμε αστεία με ζώα. Παγιεύτηκε. Please, we're poor. Please, we had to buy you food. Κότα αυτό. Get your tongue off my door. Get it off my door. Να κάνει και το καημένο, ρε παιδιά. Get your tongue. Get it off my door. Το έχει μισή σάλια. Oh, Ένας κροκόδιλος. Και τι, σε ένα εγώ. Wait, give me my ball. Εντάξει. Ού, είναι σκυλάκι, εντάξει. Τι.
It's like camouflage. You guys have the same Είναι exact ποντίκι. hair color. Great. Αυτός και Παναγία. Ω, καημένο. Το λυπάμαι, παιδιά. Το λυπάμαι. Αυτός και έμεινε. Οχ. Εγώ τα τσεκώνουμε με το συμμαθητή μου. Πού πάει! Καημένο που πήγε στην έδωση. Αυτό είναι ποτηριού. Μπράβο σκυλί, μπράβο. Μπράβο Θέδων, μπράβο Θέδων. Αυτά τα δύο σκυλά θα τα ονομάσουμε γκρινιάριδες. Από τα στροφάκια, ο γκρινιάρης. Γκρινιάρης. Εγώ παιδιά τρόμαξα. Σου πω την αλήθεια. Τι λέγα. Ω, καημένο, θα το βγάλει, σε παρακαλώ βγάλ' το. Τι έπαθε η γάτα. Το σκυλί μας κοιτάζει. Α, αυτό θα το ονομάσουμε Περπατούλης. Δεν περπατάει. Ω! Ο ένας κύκνος και τι. Νομίζω κύκνος είναι. Ναι, κύκνος. Τι θα κάνεις? Ούτε εμένα το σκυλί μου το τρομάζει έτσι. Θα του σκίσουν την μπλούζα. Θα του σκίσουν την μπλούζα, είμαι σίγουρος. Α, χαλαρώνει, κάνει μπανάκι. Αντί για αστεία είναι ωραία. Χορεύει! Πρώτη φορά βλέπω σκυλί να χορεύει. Το καημένο μπορεί να βγει από εκεί μέσα, παιδιά. Ρε, βγάλτε τα σίδερα, ρε. Δεν καθυστερημένοι. Για να δούμε εδώ πέρα. Μπλου. Μια μπάλα. Όχι, πηγαίνει ένα γατί απ' έξω μου. Όχι, σε αλήθεια ένα γατί. Να φύγει. Και εδώ έχει ένα γατί, περίεργο. Αυτό μου σε πονάει πάρα πολύ. Παιδιά. Τι θα κάνει? Excuse me, sir. Excuse me. Do you have time to talk about μέσα? our Lord and Savior Jesus Christ? Hey, don't run from the Lord. Where are you going? Yeah, that's me. You're probably wondering Όχι how στο I ended up μπάνιο, in this. όχι. Καλό που τους στέλνω να μην πέσω. Όχι! Δεν θα I'm κάνει. gonna call Dad. Cody! Όχι, κόρη. Μπες μέσα. Έχει βάλει ποντίκι. Έχει βάλει ένα ποντίκι να δει. Το σκυλάκι. Το σκυλάκι είναι σε φάση από το 1950. Ο βασιλιάς των σκυλιών. Please, any just bark. Ένα ωραίο σκυλάκι. That's not a Δεν bark. στο χέρι μου πεις. What's wrong with you? You're a dog. Πολύ κουλά φωνή. Just bark. Ζυμάνουμε λίγο. Πήρε μου το συντριβάνι. Δεν πήγα να το πω εκεί πέρα σκυλιά. Και είναι βρώμικα. Γιατί το έκανες αυτό? Ζεούμ.
οδηγάει το πουλί. Καλό είναι, παιδιά. Κοίτα, καλό είναι. Οδηγάει με το πουλί, βλέπετε. Τι έκανε και καημένος. Καλά είναι η κάμερα. Το σπριζάκι μου. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε να κάνετε εγγραφή και like. Αυτά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Τα λέμε.